Μπατζέ πετάγεται πρώτος και από τα 2 μέτρα σε ύψος της περιοχής στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. 2-2 στο 67 και έχουμε δρόμο μπροστά μας. Ένα πολύ ωραίο ντέρμπι. Εξαιρετική παλιά, λάθος. Παίρνει την μπάλα ο Μαυρίας περίπου σαν το γκολ του Ολυμπιακού το πρώτο. Δεν μπόρεσε, όπως και ο Τριανταφυλόπουλος δεν μπόρεσε εδώ ο Χολέβας αν είναι καλά να βρει την μπάλα. Πέρασε για τον Μαυρία, δημιούργησε ρήγμα, έκανε την πάσα για τον Τοτσέ, άπλωσε το πόδι όπως ο Τζιμπούρης στην ίδια αντίστοιχη φάση στο πρώτο ημίχρονο και από κοντά την μπάλα στα δίκτυα. 2-2 το 67 και ενώ πέφτουν τα φώτα λίγο, κάποιες λάμπες σβήνουν. Ναι, έχουμε πτώση τάση και προσπαθεί και ένας οπαδός να μπει στο γήπεδο, τον προλαβαίνουν οι άνδρες της ασφαλείας. Εκεί μπροστά από την Φυσούνα ένας οπαδός τι θέλει τώρα αυτό? επίδησε μέσα και θέλει να μπει στον αγωνιστικό χώρο, τον προλάβανε τελευταία στιγμή. Έχουμε την πτώση τάσης ρεύματος έτσι εδώ στο Ολυμπιακό Στάδιο και διακοπή προσωρινή στο παιχνίδι. Ένα παιχνίδι που έχει διαμορφωθεί 2-2 ενώ βλέπουμε αυτή την αναστολή.